Καλησπέρα σας. Συγχωρήστε μου και εμένα το τρακ, γιατί λειτουργώ ως πολίτης, καθημερινός και όχι ως πολιτικός. Το όνομά μου είναι Δανίλης Ανδρέας. Καταγωγή από Κέρκυρα, γεννήθηκα Αθήνα, αλλά βρέθηκα στο Ρέθυμνο. Είναι μοιραίο ίσως. Έχει πάει στην Ταπό. Βεβαίως. Λοιπόν, όλοι γνωρίζουμε την καθημερινότητα, όλοι την βιώνουμε. Όλοι γνωρίζουμε τα υλικά και τα άειλα τα οποία και μας διαπερνούν και μας διέπουν μέσα στη ζωή και στην καθημερινότητα, έτσι όπως μας την έχουν εφαρμόσει. Θα ήθελα να μου επιτρέψετε για πολύ λίγο να διαβάσω δύο πειράματα τα οποία γίνανε για να χαρακτηριστεί ο άνθρωπος εδώ και πολλά χρόνια, περίπου γύρω στα 50 με 70 χρόνια πίσω. Και ίσως ακούγοντάς τα να καταλάβετε πάρα πολλά πράγματα, ίσως τον εαυτό σας, ίσως τον εαυτό του διπλανού σας και τον εαυτό εκείνων που μας εξουσιάζουν. Θα ξεκινήσω με την έκφραση του Νίτσε που λέει ότι η πλάνη δεν είναι τύφλωση, η πλάνη είναι ανανδρεία. Όλοι γνωρίζουμε τον Κέλοξ, ο οποίος έφτιαξε τα cornflakes. Ένας άλλος Κέλοξ όμως, ο οποίος ήταν ψυχολόγος της σχολής της συμπεριφοράς, έκανε ένα πείραμα. Όπως όλοι οι συμπεριφοριστές, αυτοί που ασχολούνται δηλαδή ή ασχολούνταν με τη συμπεριφορά του ανθρώπου, πίστευε ότι ο άνθρωπος είναι ένα ζώο που κατασκευάζεται από τους εξωτερικούς παράγοντες και μπορεί να προγραμματιστεί όπως επιθυμούμε. Ο Winthrop, έτσι να το μικρό το όνομα, όμως πίστευε ότι και ένας χιμπατζής θα μπορούσε να μάθει να φέρεται ανθρώπινα, αρκεί να εκπαιδευόταν σωστά. Γι' αυτό το λόγο έκανε ένα πείραμα που είναι γνωστό ως ο πίθηκος και ο άνθρωπος. Το πείραμα έγινε το 30. Ο Κέλοκ λοιπόν αυτός ο ψυχολόγος υιοθέτησε μια χιμπατζίνα με ένα όνομα Γκούα 7,5 μηνών και ανέλαβε να τη μεγαλώσει μαζί με το παιδί του, τον Ντόναλντ, ο οποίος ήταν τότε 10 μηνών. Έτεινε την Γκούα με ρούχα, την κοίμησε στο κρεβάτι, της μάθαινε να τρώει με κουτάλι, με πυρούνι στο τραπέζι, της μιλούσε και την γαργαλούσε. Στην αρχή όλα πήγαιναν κατευχή. Η Γκούα δεν διέφερε σε τίποτα από τον ανθρώπινο αδελφό της. Είχε μάθει να τρώει μόνη της, έπαιζε με ανθρώπινα παιχνίδια και μπορούσε να πιάσει τη μύτη της αν της το ζητούσαν. Όταν όμως ο Ντόναλντ, ο γιος του, έγινε 16 μηνών, άρχισαν να φαίνονται διαφορές ανάμεσα στα δύο ίδια, στο χιμπατζή δηλαδή και στον άνθρωπο. Ο Ντόναλντ ξεκίνησε να μιλάει, κάτι που η Γκούα δεν μπορούσε να κάνει. Λίγους μήνες μετά όμως, ο Κέλοκ αναγκάστηκε να διακόψει το πείραμα. Ο λόγος, αντί η Γκούα να γίνεται άνθρωπος, είχε αρχίσει ο Ντόναλντ να συμπεριφέρεται σαν χιμπατζής. Ο γιος του δηλαδή. Ο Κέλοξ απέδειξε άθελά του ότι ο άνθρωπος είναι το μιμητικότερο των ζώων. Φυσικό θα πείτε. Ένα παιδί να μιμείται γιατί θέλει να μάθει. Ή έτσι μαθαίνει. Όμως, ένα άλλο πείραμα που ήρθε να δέσει τη μαγιονέζα στο προηγούμενο, ήρθε να μας δείξει ότι ο άνθρωπος δεν μιμείται μόνο για να μαθαίνει, αλλά και για να ανήκει. Γιατί ως κοινωνικό όν που είναι, κατά τον εξωτέλη πολιτικό, του είναι πολύ δύσκολο να φανταστεί τον εαυτό του εκτός ομάδας. Το πείραμα έγινε το 51 και ο ψυχολόγος που ανέλαβε να το φέρει σε πέρας ονομαζόταν Άς. Ο Άς λοιπόν έδειξε σε 6 πρόσωπα μία γραμμή ορισμένου μήκους και τους ζήτησε να βρουν την αντίστοιχή τους ανάμεσα σε 3 άλλες που είχαν και αυτές παρουσιαστεί στο πίνακα. Από τις 3 επιλογές που είχαν, η σωστή ήταν ολοφάνερα σωστή, αφού οι άλλες 2 ήταν αρκετά μικρότερες. Όπως όμως θα έχετε μάθει, ο πειραματιστής είχε στήσει και μια μικρή συνωμοσία. Οι 5 από τους 6 εθελοντές ήταν υπάλληλοι του επιστήμονα. Σε αυτούς είχε δοθεί η εντολή να διαλέξουν ομόφωνα, χωρίς να δείξουν καμία αμφιβολία, μία λάθος γραμμή. Τους είχε δηλαδή κατευθύνει προς τη λάθος απάντηση. Οι 5 υπάλληλοι διάλεγαν πρώτοι και μετά
Αφού είχε ακούσει τους προηγούμενους, ήταν η σειρά του αληθινού πειραματόζου να διαλέξει. Τα περισσότερα από τα υποκείμενα του πειράματος, ενώ έβλεπαν ότι η γραμμή που είχαν διαλέξει οι προηγούμενοι ήταν λάθος, επέλεγαν την ίδια, δηλαδή την λάθος. Και το πιο περίεργο, ίσως το πιο σημαντικό, είναι ότι μόλις το υποκείμενο μάθαινε την συνωμοσία, δεν παραδεχόταν ότι διάλεξε τη λαθασμένη γραμμή υποκύπτοντας την πίεση της κοινής γνώμης, αλλά ότι ήταν δικό του λάθος, αυλεψία, ανοησία, κακή εκτίμηση. Προτιμούσε να πιστεύει ότι έκανε λάθος, παρά ότι φέρθηκε αγελαία. Ο Ας απέδειξε, ή τουλάχιστον κατέδειξε, ότι η πνευματική ανεξαρτησία του ανθρώπου είναι ένας μύθος. Οι άνθρωποι πρωτίστως θέλουν να ανήκουμε στο σύνολο ή σε κάποιο υποσύνολο. Για να το κάνουμε αυτό, είμαστε πρόθυμοι να θυσιάσουμε όποια διαφορετική ιδέα και σκέψη έχουμε, προκειμένου να γίνουμε αρεστοί. Για να λες την αλήθεια, πρέπει να είσαι θαραλέος. Όταν οι πάντες σου λένε ότι η γραμμή που βλέπεις είναι η σωστή, ενώ εσύ βλέπεις ότι είναι λάθος, χρειάζεται μεγάλο θάρρος για να πεις αυτό που πιστεύεις. Όχι μόνο γιατί μπορείς να χάσεις τη δουλειά σου, αλλά κυρίως γιατί μπορεί να βρεθείς εξωστρακισμένος από την οικογένειά σου, από τους φίλους σου, από τους συμπολίτες σου. Να μείνεις μόνος, ίσως και να θεωρηθείς τρελός. Αυτό είναι που φοβάται πιο πολύ ο άνθρωπος. Πιο πολύ από το ψέμα ή από τον θάνατο. Να μείνει μόνος του. Όπως η ελευθερία, έτσι και η αλήθεια θέλει αρετή και τόλμη. Και αυτός είναι ο λόγος που άνθρωποι με πολύ υψηλό IQ αποδέχονται αβασάνιστα τόσο λαθεμένες απόψεις. Δεν είναι βλακεία. Είναι δειλία. Γιατί ο άνθρωπος προτιμάει να συμπορεύεται με τους ανθρώπους που σκέφτονται λανθασμένα και να υιοθετεί τη γνώμη τους, παρά να μείνει μόνος με τη δική του άποψη των πραγμάτων. Είναι πολύ δύσκολο να αντιτίθεσαι στην κοινή γνώμη. Και συνήθως είναι και επικίνδυνο. Γιατί η καθεστική ατάξη κινδυνεύει περισσότερο από τους ελεύθερους στοχαστές παρά από τους ελεύθερους στοχαστές. Και η μόνη αληθινή επανάσταση θα έρθει όταν αρχίσουμε να σκεφτόμαστε χωρίς να υποκύπτουμε στο φόβο της γνώμης, γιατί όλοι το ξέρουμε. Καλά συλλογάται μόνο όποιος συλλογάται ελεύθερα. Ας πάρουμε και κάτι από την Οδύσσεια. Ας κάνουμε λοιπόν το βήμα του Οδυσσέα, ας ρίξουμε το βέλος στον Αντίνο, τα ΜΜΕ, θα είναι και το πρώτο βήμα προς τη δημοκρατία και την ελευθερία. Και όσους δεν θυμώνται τον Αντίνο, γιατί όλοι τον έχουμε διαβάσει, ήταν αυτός ή είναι αυτός που αντιστρέφει τον νου. Αυτός που μας κάνει να τρελαινόμαστε, γιατί τον έχουμε μέσα στο σπίτι μας. Ας κάνουμε λοιπόν την επανάσταση, ας πετάξουμε τους αποκωδικοποιητές από το παράθυρο και τα υπόλοιπα σιγά σιγά θα έρθουν. Τι λαού λαού, όπως λέει η Μέρκελ. Ευχαριστώ πολύ.